Έχεις προαναγγείλει τον κύριο Πάνο Γκανιάτσο, είναι στη τηλεφωνική. Ένας εξαιρετικός δικηγόρος. Εγώ θεωρώ ότι έχει ήπιο πολιτικό λόγο και μου αρέσει πάρα πολύ να τον ακούω να κάνει και προτάσεις. Γιατί ο Γκανιάτσος είναι από τους πολιτικούς που κάνουν προτάσεις. Τον ευχαριστούμε που τον έχουμε μαζί μας. Πάρα πολύ για την πρόσκληση και για τα καλά σας λόγια. Να είστε καλά. Λοιπόν, ξεκινάς. Και τιμή μου να είμαι μαζί σας. Και εμείς χαιρόμαστε που σας έχουμε, κύριε Γκανιάτση. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θα ξεκινήσεις, Γιώργο? Να ξεκινήσω με μια ερώτηση που ήρθε, γιατί προανήγγειλες, όπως είπα πριν από λίγο. Ήρθε από τον κύριο Κανέλο, λέει απλή ερώτηση για τον κύριο από το Πασόκ. Αν έρθει πολιτικό σχηματισμό ή κόμμα του κυρίου Τσίπρα ή άλλου με παρόμοιες θέσεις με το Πασόκ, θα κοιτάξετε να συμπορευτείτε ή να συνεργαστείτε αρχικά έστω? Κοιτάξτε, το Πασόκ ήδη έχει επιλέξει τον δρόμο των συνεργασιών, αλλά σε επίπεδο κοινωνίας. Εμείς καθημερινά ανοίγουμε το διάλογο με όλους τους κοινωνικούς φορείς. Στόχος μας είναι, όπως τον έχει θέσει πολύ καλά ο πρόεδρος μας, ο Νίκος Ανδρουλάκης, είναι η πρώτη θέση στις επόμενες εθνικές εκλογές. Η αυτόνομη πορεία του κινήματος έχει αποφασιστεί από το συνέδριο. Είναι απόφαση του συνεδρίου. Εμείς όμως δεν είμαστε αρνητικοί, ως προείπα, συνεργασίες. Θέλουμε συνεργασίες, αλλά δεν πιστεύουμε στις συνεργασίες κορυφής ούτε στις συνενώσεις κομμάτων. Όσο για τον κύριο Τσίπρα. Βουλευτές όμως παίρνετε. Συγγνώμη τώρα που πετάγομαι έτσι με αγένεια, κύριε Γκανιάτση, βουλευτές παίρνετε από τα άλλα κόμματα. Δηλαδή έχετε πάρει, τώρα δεν θέλω να μπω σε ονόματα. Για να μην πεις. Και πολλοί πρόσφατοι βουλευτές, οι οποίοι μάλιστα θέλω να πω ότι για την κυρία Θρασιά, η οποία έχει βρεθεί σε κάποιο κομβικό ρόλο, νομίζω, τα θέματα ψυχικής υγείας, η Ράνια τα. Και ο κύριος Πέτρος Παπάς επίσης έχει κομβικό ρόλο. Ναι, λέω τώρα ότι η κυρία Θρασιά δεν είχε αφήσει ένα έντονο αποτύπωμα στο ΣΥΡΙΖΑ. Ούτε καν στο δημόσιο λόγο ότι είναι, ξέρω εγώ, τσιπρικιά, αντιτσιπρικιά ή τίποτα άλλο. Ο Πέτρος ο Παπάς που αναφέρεις ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν ο βασικότερος υποστηριχτής του, έστω για λίγο πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ, του κ. Κασελάκη. Δεν είναι πρόσωπα τα οποία μπορούμε να τα βγάλουμε από το μυαλό μας σε ένα σύντομο χρόνο. Και οι δύο βουλευτές ανεξαρτητοποιήθηκαν και εμείς δεν τους πήραμε το ΣΥΡΙΖΑ. Από τη στιγμή που δήλωσαν ότι μένουν ανεξάρτητοι, εντάχθηκαν στο Πασόκ Κίνημα Αλλαγής, γιατί τους ενέπνευσε το πρόγραμμά μας. Είναι δύο στελέχη άξια, ικανά, συμβάλλουν με όλες τις δυνάμεις στο αίτημα για πολιτική αλλαγή και εμείς τους έχουμε καλωσορίσει και πραγματικά είναι και πολύ καλοί χαρακτήρες. Τους ξέρω και προσωπικά. Καθημερινά οργώνουν τη χώρα και ειδικά τη Θεσσαλονίκη και επικοινωνούν το πρόγραμμά μας στους Έλληνες πολίτες. Εμείς ως προείπα είμαστε ανοιχτοί σε συνεργασίες. Όποιος θέλει, όποιος εμπνέεται από το πρόγραμμά μας, το Πασόκ Κίνημα Αλλαγής έχει την πόρτα του ανοιχτή. Είμαστε στο σπίτι του κάθε δημοκράτη πολίτη. Μην ξεχνάμε ότι 7 στους 10 Έλληνες ιστορικά έχουν ψηφίσει Πασόκ. Χωρίς να θέλω να επιμείνω στην ερώτηση, αν και τη δανείστηκα από τον κύριο Κανέλο, να πω ότι αν υπάρχει μια αγωνία που διαπερνάει όλο το χώρο της κέντρο-αριστεράς κτλ., είναι ότι δεν έχει εμφανιστεί μια πρόταση που να φαίνεται σαν κυβερνητική πρόταση, σαν εναλλακτική από όλους όσοι επιλέγουν να ψηφίσουν τη Νέα Δημοκρατία. Μου κάνει εντύπωση ότι επίσης περνάει ο καιρός, και δεν πιστεύω να διαφωνείτε, κύριε Κανάτσια, περνάει ο καιρός χωρίς να βλέπουμε ούτε το Πασόκ να εκτινάσεται, ούτε κάποιο από τα προηγούμενα κόμματα να τρέχουνε, να τραβάνε, να έχουν hype, να έχουν γκέλ. Δεν βλέπω τίποτα από αυτά. Εντάξει, το Πασόκ πριν 2 χρόνια που ήμουν υποψήφιος βουλευτής ήταν στο 5, στο 6, στο 7% το δείχναν δημοσκοπήσεις. Στις εκλογές πήγαμε στο 11,5%, στις ευρωεκλογές λίγο κάτω από 12%. Τώρα είμαστε στο 16%, είμαστε δεύτερη δύναμη, αξιωματική αντιπολίτευση. Έχουμε λοιπόν μια πορεία ανωδική. Οι δημοσκοπήσεις τι μας δείχνουν? Μια φθορά της Νέας Δημοκρατίας. Που δεν την εισπράττεται όμως. Σε τροχιά ανόδου. Δεν την εισπράττεται. Δεν μας ικανοποιεί το δημοσκοπικό αποτέλεσμα. Είναι θετικό, αλλά δεν μένουμε σε αυτό. Στόχος μας, σας είπα, είναι η πρώτη θέση, έστω και μια ψήφο διαφορά. Είμαστε αισιόδοξοι. Μέσα σε 2 χρόνια, το 5 και το 6 έχει γίνει 16. Σε 2 χρόνια που είναι να γίνουν βουλευτικές εκλογές, γιατί το 16 να μην έχει γίνει 25 και 30%. Εμείς γι' αυτό παλεύουμε. Τώρα, εγώ θα γίνω δυσάρεστος και θα επιμείνω εδώ στην ευθεία του Χουδαλάκη. Ναι. Το 5 και το 6 το είχατε όταν πρόεδρος των ΣΥΡΙΖΑ ήταν Αλέξης Τσίπρας. Τώρα το ποσοστό που έχετε, που μας περιγράψετε, το οποίο δεν ξέρω, εμένα μου ακούγεται πολύ αισιόδοξο το 16, δεν ξέρω αν έχετε κάποια δημοσκόπηση. Η χθεσινή δημοσκόπηση. Μάλιστα, 16, το δέχομαι το 16. Πάλι εδώ, Τσίπρας δεν υπάρχει επίσημα σε κάποιο κόμμα.
Αυτό μήπως σας ανησυχεί? Κοιτάξτε, το 15% και το 16% το παίρναμε τόσο καιρό με τον κύριο Τσίπρα να είναι στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ. Ο κύριος Τσίπρας κρίθηκε πριν 2 χρόνια σε διπλές κάλπες και οθήθηκε από το ίδιο το κόμμα σε παραίτηση. Είναι λοιπόν μια συνταγή που έχει δοκιμαστεί από τον ελληνικό λαό. Ο ίδιος μας είπε ότι είχε αυταπάτες, ζήτησε συγγνώμη για τις αυταπάτες, ζήτησε συγγνώμη που εξαπάτησε κοινώς τον ελληνικό λαό. Δεν είναι μια συνταγή από το μέλλον. Δοκιμάστηκε, απέτυχε, οδηγήθηκε στην έξοδο από το ίδιο το κόμμα. Μετά θεωρώ ότι συνέβαλε τα μέγιστα ο ίδιος στη διάλυση του κόμματός του. Δεν καταλαβαίνω γιατί να εμπνεύσει τους Έλληνες πολίτες. Εμείς έχουμε ένα πρόεδρο, ο οποίος δεν προέρχεται από τζάκι, είναι έντιμος, ηθικός, έχει πρόγραμμα, το παρουσίασε το πρόγραμμα του Πασόκ Κινήματος Αλλαγής στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Νομίζω ότι το ξέρετε κι εσείς, το εισπράξατε, ανταποκρίθηκε θετικά η ελληνική κοινωνία στο άκουσμα του προγράμματός μας. Και εμείς καλούμε όλους τους δημοκράτες πολίτες να στρατευτούν. Μοιραία θα σας Δεν αντέχει ο Έλληνας πολίτης άλλο την ακρίβεια, δεν αντέχει άλλο το πάρτι σκανδάλων που βλέπει γύρω του. Ναι, λέω, αλλά έχουν περάσει, σήμερα είναι 30 το Οκτώβρη, έχει περάσει 1,5 μήνας από την παρουσίαση του προγράμματος της Θεσσαλονίκης. Ναι. Φαντάζομαι ότι είμαστε ακριβώς. Σεπτεμβρίου, ναι. Και περιμένεις να δεις ότι, ξέρεις κάτι, βγήκε ο Νίκος Ανδρουλάκης, δεν έχει κάποιος καμία αντίρρηση σε σχέση με το αν ο αγαπητός Νίκος, εμένα μου αγαπητός ως πρόσωπο, ειλικρινός κτλ. Αλλά δεν βλέπω ό,τι και αν έχει δοκιμαστεί μέχρι τώρα να ανεβάζει το Πασόκ. Και γι' αυτό ακριβώς φαντάζομαι ότι πολλοί κόσμος γύρισε σε άλλες λύσεις που, όπως είπατε και εσείς, έχουν δοκιμαστεί κτλ. Αλλά έχουν δοκιμαστεί. Την προηγούμενη φορά που συζητάγαμε εδώ πέρα με τον Γιώργο, νομίζω με ειλικρινή δημοσιογραφική αγωνία, λέγαμε, μα είναι δυνατόν ο Ανδρουλάκης και η Κωνσταντοπούλου παρέα να αθροίζουν το ποσοστό που έπιανε στη δημοσκόπηση ο Τσίπρας? Δηλαδή, κάποιος μας προβληματίζει όλους αυτό, αλλά η αλήθεια είναι αλήθεια. Η αλήθεια είναι μία. Η πολιτική αλλαγή μπορεί να έρθει μόνο με το Πασόκ πρώτο κόμμα. Εμείς περιμένουμε να δούμε και το. Άμα σας απαντούσα τώρα, ένα είναι το κόμμα, θα μου λέγατε ότι είσαι κομμουνιστής. Ο κύριος Τσίπρας είχε ένα κόμμα στα χέρια του, που ήταν ένα κόμμα κυβερνητικό και κατάφερε ουσιαστικά να το διαλύσει. Είναι γνωστά αυτά που έχουν γίνει στο ΣΥΡΙΖΑ. Και αυτά τα γεγονότα όθησαν στην έξοδο και τον Πέτρο τον Παπά και τη Ρένα Τικασκά και άλλα στελέχη πολύ ικανά του ΣΥΡΙΖΑ. Το Πασόκ έχει ένα στόχο. Δουλεύουμε καθημερινά, τα όργανα λειτουργούν. Εδώ είμαστε να απαντήσουμε σε όλα. Να ξέρετε, το καλοκαίρι, Ιούλιο και Αύγουστο, 1.800 μέλη του κινήματος που συμμετέχουν στους τομείς εργάστηκαν για αυτό το πρόγραμμα. 1.800 μέλη. Εφημερών, Ιούλιο και Αύγουστο εργάστηκαν για να παρουσιάσει ο πρόεδρος μας αυτό το πρόγραμμα, το ολοκληρωμένο πρόγραμμα. Είμαστε αισιόδοξοι, κοιτάμε τις δημοσκοπήσεις, χρησιμοποιούμε, συνεχίζουμε τη μάχη καθημερινά μέσα στην κοινωνία. Εγώ θα πω ότι η Νέα Δημοκρατία έχει ένα ταλέντο στο να αλλάζει την ατζέντα. Δηλαδή, παρουσιάσαμε το πρόγραμμά μας. Μετά από 2 μέρες μας εμφάνισε την συμφωνία του κ. Μητσοτάκη με τον κύριο Λοβέρδο. Μια εβδομάδα, 10 μέρες, όλα τα μέσα μας έφταναν τον κύριο Λοβέρδο. Τώρα έφερε μια τροπολογία αχρίαστη για τον άγνωστο στρατιώτη, εκδικητική, ως προς το πρόσωπο αυτού του πατέρα, του δυστυχή πατέρα που έχασε με αυτόν τον τραγικό τρόπο το παιδί του, και έφερε μια τροπολογία που είχαμε νομικό πλαίσιο. Ως δικηγόρος σας λέω ότι υπήρχε νομικό πλαίσιο για να προσθεθεί το μνημείο. Τόσες συγκεντρώσεις, εκατοντάδες συγκεντρώσεις έχουν γίνει αυτά τα χρόνια και επί κυβερνήσεως Νέας Δημοκρατίας, δεν έχει γίνει το παραμικρό επεισόδιο. Βλέπετε λοιπόν ότι προκειμένου να ξεχάσει ο κόσμος την ακρίβεια, τα σκάνδαλα, προκειμένου να ακούσει τις προτάσεις του Πασόκ, η Νέα Δημοκρατία κάθε φορά αλλάζει την ατζέντα. Εμείς είμαστε εδώ. Στη Λάρισα θα είναι το Σάββατο ο πρόεδρος ο Νίκος Ανδρουλάκης να μιλήσει για τους αγρότες. Τι καλό και από την εκπομπή σας που είναι πάρα πολύ δημοφιλής. Τους Έλληνες πολίτες να πάνε στη Λάρισα να ακούσουν τον πρόεδρο, να ακούσουν τι έχει να πει για την αγροτική παραγωγή. Έχουμε ολοκληρωμένο σχέδιο. Πρέπει να πάμε σε ένα άλλο σχέδιο, το τονίζουμε καθημερινά. Η Νέα Δημοκρατία έχει επιλέξει ένα σχέδιο για τη χώρα που βασίζεται μόνο στο real estate. Δεν πρέπει να στηρίξουμε το πρωτογενή τομέα που δοκιμάζεται. Πρέπει οπωσδήποτε να ισχυροποιήσουμε το κοινωνικό κράτος που καταρρέει καθημερινά. Ξέρετε, επειδή είμαι και γραμματέας στο τομέα εθελοντισμού, πήγα προχθές κατόπιν προσκλήσεως στο κοινωνικό παντοπολείο του Δήμου Πεντέλης. Έτσι, που Δήμος Πεντέλης είναι ένας Δήμος με ένα υψηλό θεωρητικά
βιωτικό επίπεδο. Είναι άδεια τα ράφια του κοινωνικού παντοπολίου. 200 οικογένειες στοιχίζονται αυτή τη στιγμή από το κοινωνικό παντοπολείο του Δήμου Πεντέλης. Αυτή είναι η εικόνα σε όλα τα κοινωνικά παντοπολία. Λοιπόν, συναγωνιζόμαστε με τους Βούλγαρους γείτονές μας για το ποια χώρα. Η Ελλάδα ή η Βουλγαρία είναι η τελευταία στην αγοραστική δύναμη στην Ευρώπη των 27. Ο Έλληνας πολίτης δεν έχει τη 18η, 19η, 20η μέρα του μήνα 1 ευρώ να διαθέσει. Πάει στο σούπερ μάρκετ και δακρύζει από την ακρίβεια. Αυτά είναι τα προβλήματα που ταλανίζουν, που συγκλονίζουν τον Έλληνα και το ελληνικό νοικοκυριό. Αυτά τα προβλήματα δεν θα λυθούν με την κυβέρνηση της Δημοκρατίας. 6 χρόνια κυβερνάει, έχουν πει στον 7ο χρόνο για κυβέρνηση του κ. Μητσοτάκη και βλέπουμε ότι την ώρα που ένας πολίτης δεν έχει 1 ευρώ, τα κέρδη των μεγάλων επιχειρήσεων είναι τα τρίτα μεγαλύτερα στην Ευρώπη. Βλέπουμε δηλαδή την πολιτική της Νέας Δημοκρατίας που διευρύνει τις ανισότητες. Εμείς θέλουμε μια κοινωνία ισχυρή, μια κοινωνία δίκαιη. Ευχαριστούμε πολύ για την κουβέντα, κύριε Γκανάτσο, για να είστε καλά. Κύριος Παναγιώτης Γκανιάτσος, μην το κάνω λάθος, και εγώ. Ο κύριος Παναγιώτης Γκανιάτσος, μέλος Κεντρικής Πολιτικής Επιτροπής του ΠΑΣΟΚ, γραμματέας τομέα εθελοντισμού του ΠΑΣΟΚ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλά μου που ήμουν μαζί σας. Γεια σας.